Yes, boss. Βάλε καμιά άλλη μουσική. Κάνω πρόβα, boss. Ναι, αλλά μας έχεις κουφάνει με το ίδιο κομμάτι. Βάλε κάτι άλλο. Καλώς στην εξουσία το φίλο μου. Παραγγελιά σου. Μισό κιλό άσπρη, 2 κιλά μαύρο. Παρόλη την ανατροφή των γονέων και της κοινωνίας, εγώ τίποτα εκεί. Έρωτα με την παρανομία ο μαλάκας. Γεννήθηκες για την καταστροφή που λέγει το τραγούδι. Δαιμόνιο είσαι, ρε. Πάντως μπράβο, για μπάτσος έχεις χιούμορ. Και λέει κάποια μέρα, να έρθω εγώ να σε συλλάβω. Πλάκα θα έχει. Να τα πάρω δηλαδή. Δεν τα θέλεις. Ωραία. Και ποιος είναι ο μάγκας που σου πουλάει τώρα? Γνωστός ή έτσι κανένα ξεπεταρούδι? Ο Βαλεντίνος. Α, μάλιστα. Boss, πρέπει να καθησυχάσω την κοινή γνώμη, τις εφημερίδες και το Υπουργείο. Εγώ θα είμαι πάντα στο πλευρό σου. Αλλά θέλω οπωσδήποτε σήμερα να μου δώσεις 3 βαποράκια. 3 αποκλείεται. Έτσι καταστρεφόμαστε όλοι. Και εσείς και εγώ και όλοι. Ώρα να εξαφανιζόμαστε. Πώς λέτε δεν έχει τίποτα? Δεν ξέρω, εγώ πάντως φεύγω, κάνε και εσύ το ίδιο. Δεν γίνεται να την κάνουμε μαζί. Και οι δυο μαζί θα μας κάνουν τσιμπιτούς. Σωστά. Εσύ στην άλλη πόρτα. Εσύ κάτσε εδώ. Τελικά μόνο εγώ είμαι επικίνδυνος, Πού σου, ρε. Όχι μόνο εσύ. Και η δικιά σου.